Γεια σας παιδιά, Mario's Gaming εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft. Μόνο που σήμερα ξεκινάμε με καινούργια σειρά η οποία ονομάζεται Minecraft Adventure Maps. Λοιπόν, και ας ξεκινήσουμε. Αρχικά αυτά τα maps που θα παίζω, αυτό είναι ένα από τα επεισόδια που θα κάνω και τις σειρές γενικά. Θα παίζω ή μόνος μου ή με διάφορους φίλους μου. Ή δηλαδή με τα άλλα κανάλια, με Video Games, τους γνωστούς. Λοιπόν, και τώρα θα ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Welcome to the Temple Quest. Ωραία. If you want to play, you must listen to the rules. Θα τους ακούσω. You cannot fly. Αφού με survival, πώς να πετάξω. 2. You cannot break the block. Εντάξει, δεν θα σπάσω. 3. You cannot add blocks. Και if you want. Τέλος πάντων, να ξεκινήσουμε την περιπέτεια. Εδώ πέρα δεν πάω. Τι είναι αυτό τώρα. Εδώ λίγο, άμα δεν έχει κάτι θα πάω εδώ κατευθείαν που έχει τη σκάλα. Λίγο πρέπει να εξερευνήσουμε και το map, να δούμε πως είναι. Δεν χάνουμε και τίποτα, αλλά είναι τέτοιο, δεν πάω. Και τώρα ας πάμε στη σκάλα. Λοιπόν, Quest 1. Ωραία, κάνουμε την πρώτη μας. Τι πρέπει να κάνω τώρα. Είναι parkour. Εντάξει, είναι εύκολο. Ωραία, το πέρασα αυτό. Τώρα τι κάνω. Υποθέτω πρέπει να κάνω το γύρο. Τι κάνω. Όχι, πρέπει να πάω εδώ. Με εντεμένει να κλείσω την difficulty και να την κάνω μετά. Γιατί τώρα, εντάξει. Θα την ανοίξω πάντως άμα είναι. Άμα φανεί βαρετό τώρα. Καλά, άντε την ανοίξω γιατί δεν νομίζω θα σας αρέσει το βίντεο χωρίς. Λοιπόν, ωραία, τι λέει εδώ. Λέει, Quest 2. You must find your safe way. Εντάξει, θα προσπαθήσω. Λοιπόν, πρέπει να μπω εδώ μέσα τώρα. Να πάω εκεί. Αν και από εκεί κάτω, γιατί έχει και ένα άλλο δρόμο. Πάω να δω λίγο τι ήταν. Α, ήταν έξω από το map. Μπαίνουμε τέλος πάντων μέσα τώρα. Υποθέτω πάμε εδώ σωστά. Έχει chest. Η ιδέα μου. Λογικά δεν ξέρω, μπορεί να με το δω αλλά δεν πειράζει. Προχωράμε. Τώρα τι είναι αυτό. Πρέπει να κατεβώ τώρα, τι πρέπει να κάνω. Δεν έχει κάτι. Έχει εδώ αυτά. Τι πρέπει να κάνω, να περάσω από εδώ. Υποθέτω πρέπει να πάω έτσι. Τι πρέπει να κάνω. Όπα, κοιμηθώ καλύτερα. Υποθέτω πρέπει να κοιμηθείς. Ουφ, ωραία, ξημέρωσε κιόλας. Άλλο νομίζω κατάλαβα, πρέπει να πάω εδώ. Προχωράμε. Δεν έχει προς το παρόν κάτι το ιδιαίτερο να μας δυσκολεύει, όπως φαίνεται δηλαδή. Εντάξει, όμως είναι καλό map να πω την αλήθεια. Επίσης παιδιά, θα μπορώ να ανεβάσω και τρίτο βίντεο σήμερα, γιατί θα συνεχθώ πιθανότατα με το Λέανδρο, τον ML Video Game, με λίγα λόγια, όπως τον ξέρετε εσείς δηλαδή. Και θα κάνουμε και βιντεάκι, όπως δεν ξέρουμε τι είδος βίντεο θα είναι αυτό που θα κάνουμε. Jump into the slab. Quest 2. Α, ναι. Quest. Φέρνω αυτά. Υποθέτω αυτά είναι τώρα λάβα. Τον νερό. Δεν ξέρω πώς το έχουν κάνει το map. Όπως είναι και στο Mineplex. Τέλος πάντων δεν ξέρω τώρα. Τέλος πάντων εγώ δεν θα το ρίσκω. Τέλος πάντων, εκτός από το παιχνίδι, θέλω να μου πείτε και ιδέες για βίντεο. Για να μου λέτε, για να ξέρω να μην παίζω μόνο Minecraft. Α, τελικά δεν καθόλου κάτι. Γιατί έτσι τώρα και για να τα απολαμβάνετε, μπορεί να μην σας αρέσει το Minecraft. Γι' αυτό σας λέω, άμα θέλετε μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια επιθυμίες για βίντεο. Τώρα εδώ πέρα τι κάνω.
υποθέτω πάλι πρέπει να πηδήξω εκεί. Δεν γίνεται. Και δεν επιτρέπεται να σπάσω και τα blocks όπως μας είπε το παιχνίδι. Νομίζω πάω από εδώ. Τι κάνω? Πάω εδώ τώρα. Όχι, δεν οδεί. Quest 4. Τι έκανα τώρα? Quest 3 δεν πρέπει να... Καλά. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, προχωράμε. Quest 4. Πάλι τέτοια. Απορώ τι κάνεις μετά μόλις θα περάσεις αυτά. Περίεργος. Έχω μη πεινάσω τώρα. Εντάξει, δεν είμαι και πολύ πεινασμένος, αλλά ακόμα δεν πεινάω να πεις. Και κάτι άλλο καλό που έχει το map είναι ότι έχει και κρεβάτια, οπότε άμα βραδιάσει και είσαι σε μέρος δηλαδή, ναι, το οποίο είναι με τέρατα και τα λοιπά και πρέπει να προστατευτείς γρήγορα, αναγκαίως, μπορείς να κοιμηθείς. Αναγκάζομαι. Κρεβάτι, προχωράμε. Τώρα στο θέμα μας που συζητούσαμε για τα gaming σχετικά. Γράψτε μου στα σχόλια πάντως άμα θέλετε. Υπάρχουν και άλλα παιχνίδια. Μπορεί να γράψετε και για Xbox. Δεν έχω κανένα θέμα. Όποιο παιχνίδι θέλετε. Όποιο ξέρετε. Πείτε άμα θέλετε. Και επίσης ένας φίλος του Miner Minecrafter που λέγεται Dark Gamers έχει φτιάξει ένα κανάλι. Δεν ξέρουμε τώρα τι θα το κάνουμε αυτό. Αλλά τέλος πάντων. Τώρα που πάω, πρέπει να πάω εκεί μέσα. Ο λαβύρινθος υποθέτω είναι αυτό. Quest 6. Πού είναι το Quest 5? Χωράνε να δω παιδιά, τι είναι αυτό? Μήπως πρέπει να πάω αλλού τώρα? Αυτό εδώ τώρα είναι, εντάξει, το περνάω, ορίστε. Το που πέρασα και από πριν. Quest 6, τέλος πάντων. Α, λαβύρινθος, μου αρέσουνε. Έχει και εδώ κρεβάτια. Οπα. Πώς, εδώ παίρνει λάθος. Ωραία, βρήκα την έξοδο. Υποθέτω. Δεν νομίζω είναι έξοδο. Αν είναι έξοδος, μπορεί να έχει άλλη έξοδο. Νομίζω είναι από εδώ. Είναι πολύ μπερδευτικό, αλλά είναι ωραίο. Κάνω συνεχώς τώρα κύκλους. Α, από εκεί έπρεπε να πάω. Πάω τώρα, δεν έχω ιδέα τι κάνω. Εδώ πέρα κοίταξα. Μα αφού που αυτή δεν είναι έξω, τι κάνω, δεν έχω καταλάβει ακριβώς πολύ καλά. Τέλος πάντων, για να δούμε τι άλλο έχει. Να μόνο αυτό. Μήπως πρέπει να πάω πάνω σε αυτό το πράγμα. Υποθέτω. Εδώ δεν έχει κάτι, πρέπει να βγω από το τέτοιο λαβύρινθο. Τι κάνω τώρα? Ωραία, εδώ ήμουν, ξεκινάει εδώ το Quest 6. Οκ, και πάω εδώ πέρα κανονικά. Πού είναι? Κάτσε, την φορά δεν είχα πάει από εδώ, για να δω από εδώ. Ωπα παιδιά, σε λίγο πρέπει να τελειώσει το βίντεο. Γιατί όπως βλέπετε θα κλείνει μπαταρία. Και τέλος πάντων από να θα τελειώσει το πρώτο επεισόδιο της σειράς μας. Ωραία. Αυτή εδώ πρέπει να είναι τώρα η έξοδος. Ποια άλλη να είναι? Να, από εδώ δεν πας. Και μήπως έπρεπε να πάω σε άλλο? Δεν έπρεπε να πάω σε άλλο τώρα ρε παιδιά. Δεν ξέρω. Για να δω λίγο. Όχι, έχει κι άλλο εδώ. Για να δω. Ο parkour. Και να χάσω το parkour τώρα όμως και πάλι πάω. Άρα εγώ θα προσπαθήσω πολύ να το κάνω. Έτσι είναι το δίκαιο.
παγίδα. Λοιπόν, έφτασα εδώ. Τώρα τι κάνω, είπαμε. Α, έχει κι άλλο. Τώρα σε 5 λεπτά θα τελειώσει το βίντεο που μου είναι 4-5 λεπτά. Τι είναι αυτό τώρα, δεν το έχω καταλάβει. Αφού το έχω περάσει όλο αυτό. Ωραία, αφού το έχουμε περάσει αυτό, τώρα πείτε τι κάνουμε. Είναι μπερδευτικό αυτό το map, παιδιά. Πώς πρέπει να πάω εκεί. Γιατί αυτό εδώ πέρα το έκανα. Μπήκα εκεί μέσα, έκανα το parkour. Τώρα δεν πρέπει να πάω κάπου αλλού. Τι κάνω τώρα. Παιδιά, είναι μπερδευτικό αυτό εδώ το map. Δεν το καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, στο δεύτερο επεισόδιο θα φανούν τα περισσότερα. Πολύ πιθανά τα περισσότερα που θα γίνει αυτό να φανούν στο επόμενο. Τέλεια, έχω για πεινάω κιόλας, δεν μπορώ. Πρέπει να σκοτώσω λίγο. Κατάλαβα. Τι να κάνω τώρα. Ωραία. Μια αρκεί να το έχουμε λίγο αυτό. Τώρα έχουμε να από πέρα πρέπει να πάω τόση ώρα. Είναι καλά. Τι να κάνω. Δεν πρέπει να πω από εδώ. Δεν τα είχα δει αυτά. Τι δεν το... Quest date. Γιατί πάει τέτοιο, πού είναι το quest αυτό. Πού πάω τώρα. Πάμε λίγο. Γενικά το επεισόδιο δεν βγήκε τέλειο. Δεν μπορώ να πω ότι βγήκε τέλειο. Και μου είχε κάτι εδώ το κουμπί και το κάνω και καλά. Τέλος πάντων. Τώρα σε 1 λεπτό, πόσο πια να πάω και στο βίντεο. Το δεύτερο μέρος ελπίζω να το κάνω σύντομα γενικά. Και για δεν μου πει ιδέα αυτό. Τέλος πάντων, Climb That One, Quest 9. Επιτέλους πήγαμε κανονικά. Θέλω να σκαφαλώσω τώρα το βουνό αυτό εδώ. Υποθέτω θέλω να το σκαρφαλώσω, οπότε εκεί είναι Climb That One, οπότε θα το σκαρφαλώσουμε, δεν χάνουμε και κάτι. Δεν επιτρέπεται να σπάσω και blocks, θυμάμαστε. Πού να το βρω τώρα. Έχει αυτό, κάτσε, αυτό είναι το κρεβάτι να κοιμηθώ μου είναι. Έχει κρεβάτι, ωραία. Τώρα μόνο βραδιάσει να κοιμηθώ. Και λέω, παιδιά, τώρα άμα σκαρφαλώσω το βουνό, άμα το καταφέρω τα 15 λεπτά, δεν το βλέπω. Βασικά τελειώνει εδώ το βίντεο. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο του πρώτου μας γενικά adventure map, μπορώ να πω. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Και γράψτε στα comments ιδέες για βίντεο που θα θέλετε να πραγματοποιήσω μόνος μου, γενικά όπως σας είπα. Και επίσης το intro θα περιμένω να το χρησιμοποιήσω μέχρι να μου πείτε ότι είναι κατάλληλη ώρα. Γεια σας, ευχαριστώ για την παρακολούθηση.